Αύριο θα πραγματοποιηθεί η τακτική Γενική Συνέλευση της Ένωσης Προσωπικού Λιμενικού Σώματος Νοτιού Πελοποννήσου στην Καλαμάτα. Σημειώνεται ότι έχουν προηγηθεί προσυνελεύσεις σε όλες τις περιοχές της Νότιας Πελοποννήσου. Στο θέμα αυτό αναφέρθηκε ο πρόεδρος της Ένωσης, Σαράντος Καμβίσης. Όπως κάθε χρόνο, η Ένωσή μας κάνει την τακτική της συνέλευση. Φέτος αλλάξαμε μεθοδολογία και κάναμε προσυνελεύσεις σε όλες τις λιμενικές αρχές, δεδομένου ότι η Ένωσή μας γεωγραφικά επεκτείνεται από το νομό Μεσσηνίας, νομό Λακωνίας και τα Κύθυρα. Πήγαμε λοιπόν σε όλες αυτές τις λιμενικές αρχές, κάναμε προσυνελεύσεις έτσι ώστε να δοθεί δυνατότητα και στους συναδέλφους εκτός του κέντρου της έδρας της Ένωσης να λάβουν γνώση των προβλημάτων αλλά και των δραστηριοτήτων, των μελλοντικών δραστηριοτήτων μας. Και κάνουμε φέτος τη γενική μας συνέλευση 7 Απριλίου, 11 το πρωί, την Κυριακή στο ΡΕΚ στην Καλαμάτα. Σημειώνεται πάντως ότι χρονικά η Γενική Συνέλευση έρχεται σε μια περίοδο όπου το Υπουργείο Ναυτιλίας προωθεί μέσω νόμου αλλαγές στο λιμενικό σώμα. Χρονικά ταιριάζει με το σχέδιο νόμου του Υπουργείου Ναυτιλίας, ανασυγκρότηση της ναυτιλίας και άλλες διατάξεις, που λαμβάνει σημαντικές νομοθετικές παρεμβάσεις όσον αφορά το λιμενικό σώμα Παύλα Ελληνική Ακτοφυλακή. Η κυβέρνηση, για έναν ανεξήγητο λόγο για την Ένωσή μας, υποβαθμίζει το ρόλο του αρχηγείου και γενικά υποβαθμίζει το ρόλο του ως σώμα ασφαλείας του λιμενικού σώματος. Σε μια χώρα που η Ελλάδα διαθέτει 16.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, δηλαδή τα 2 πέμπτα ή τα 3 πέμπτα του ισημερινού όλου της περιμέτρου αυτής. Είναι το διπλάσιο από την Ιταλία, σε ακτογραμμή, το πενταπλάσιο από την Τουρκία η Ελλάδα. Και για να εξήγω και ο λόγος, όπως είπα, η κυβέρνηση υποβαθμίζει το ρόλο. Φυσικά εμείς έχουμε καταθέσει τις ενστάσεις μας, είναι ακόμα στη Βουλή και πιστεύουμε να ικανοποιηθούν τα αιτήματά μας. Ωστόσο, τα προβλήματα που αναμένεται να τεθούν δεν έχουν να κάνουν μόνο με τα οικονομικά ζητήματα, αλλά και με θέματα που αφορούν στην αναβάθμιση των παρεχόμενων υπηρεσιών. Τα προβλήματα που θα συζητήσουμε, πάλι μπορώ να πω ότι δεν είναι μόνο το οικονομικό, δεν περιορίζονται στα οικονομικά θέματα, που έτσι κι αλλιώς, γιατί έχουμε μια αυτογνωσία ότι όλη η κοινωνία δοκιμάζεται. Ο κάθε Έλληνας, ακόμα σε ιδιωτικό, σε δημόσιο τομέα, δοκιμάζεται. Το 80% των αιτημάτων μας είναι να αναβαθμίσουμε τις υπηρεσίες μας στον Έλληνα πολίτη, στην ελληνική κοινωνία και γενικά να είναι προς όφελος της κοινωνίας. Πώς θα ξεχρονίσουμε δηλαδή την υπηρεσία, έτσι ώστε να γίνουμε καλύτεροι στον Έλληνα πολίτη που μας πληρώνει. Και πιστεύω αυτό είναι μια ποιότητα συνδικαλιστική των σωμάτων ασφαλείας και ειδικά του λιμενικού σώματος. Τέλος, αυτό που αξίζει να σημειωθεί είναι ότι πέρα από το προσωπικό και τα ζητήματα που υπάρχουν με αυτό, σοβαρές είναι οι ελλείψεις που αφορούν στην υλικοτεχνική υποδομή και στην κατεύθυνση αυτή αναζητούνται λύσεις προκειμένου να διασφαλιστεί η ποιότητα της παρεχόμενης υπηρεσίας από τους λιμενικούς. Βεβαίως και δεν είμαστε ικανοποιημένοι και με πρωτοβουλία της Ένωσης εδώ τουλάχιστον ένα χρόνο έχουμε καταστήσει κοινωνούς ενός θέματος να αναβαθμιστεί, παραδείγματος χάρη, ενδεικτικά σας λέω, η υπηρεσία της Καλαμάτας με ένα μεγαλύτερο πλωτό. Ένα μεγαλύτερο πλωτό το οποίο θα εξασφαλίζει ασφάλεια σε αυτούς που θα επιχειρούν και αποτελεσματικότητα. Ήδη σαν μέσο ενημέρωσης βλέπετε ότι πόσο πολύ η λαθρεμπορία, ειδικά των τσιγάρων και των ναρκωτικών στην Νότια Πελοπόννησο, είναι αυξημένη. Ένα τέτοιο πλωτό θα θωρακίσει την Νότια Πελοπόννησο σε συνδυασμό με τα άλλα πλωτά που έχει υπηρεσία. Άρα δεν περιοριζόμαστε να λέμε μόνο ότι δεν έχουμε άτομα, περιοριζόμαστε να πούμε ότι δεν έχουμε μέσα. Όπως έχω πει και στο παρελθόν, ότι όλο τον ατομικό μας εξοπλισμό τον αγοράζουμε από την τσέπη μας. Και αυτό είναι δείγμα γραφής του λιμενικού. Θέλουμε να προσφέρουμε, θέλουμε την κοινωνία μας να την κάνουμε ασφαλή, θέλουμε, γιατί η ασφάλεια, εν τέλει να τελειώνω, είναι δημοκρατικό αγαθό. Δημοκρατία χωρίς ασφάλεια δεν υπάρχει.